Γεια παιδιά, από ό,τι βλέπετε σήμερα παίζω με από εσάς. Λοιπόν, έχω βάλει γκάραμα, μου έχει βάλει λαβαντορίτο. Λοιπόν, όμως είναι καλός. Φοβάμαι full bro, τρέμω. Λοιπόν, το παίρνει, δεν θα το πάρει. Θα κάνω και καλά ότι το παίρνω εγώ για να το πάρει και αυτός τώρα μισό. Δεν ξέρω μάγκες γιατί φοβάμαι full να αποσάρω επειδή έχει μέδουσα. Ναι, θα κάνω αυτό που σας είπα ότι θα κάνω. Ωραία. Ωραία μέδουσα. Ναι. Lavadorito spinito. Οκ, μπρο το πήρα. Μπρο, οκ, 0-1 μπρο, κερδίζω. Ναι ρε μπρο. Λοιπόν, πουσάρω μάγκες. Όχι ρε, μπρο, ευτυχώς δεν μου βάλε μέδουσα. Εντάξει, κομπλέ είμαστε. Lavadorito spinito. Θα κάνω κανένα, θα καμπερώσω λίγο εδώ πέρα αν είναι. Θέλω να προσπαθήσω να τον κάνω να χάσει τη μέδουσα. Τι χάλασε. Αχ, με πέτυχε ρε μπρο. Λοιπόν, τώρα δεν πειράζει. Όχι ρε φίλε, του βάλα μέδουσα και με βάρεσε, όχι ρε μάγκες. Lavadorito spinito. Λοιπόν, το παίρνω. Έλα, όχι ρε μπρο πάλι. Φοβάμαι μάγκες, λοιπόν. Δεν πειράζει. Το παίρνει, το βαράω, ωραία. Έλα. Έλα, δεν φορτώνει. Οκ, δεν πειράζει. Υγεία, μια χαρά. Ωραία. Lavadorito spinito. Όχι λαγκάρι ρε. Ωραία, το πήρα. What the fuck. Μάγκες, τι έγινε ρε, πού με βάρεσε. Όχι ρε μπρο. Πώς το έκανα αυτό. Πώς με βάρεσε καν έτσι ρε μπρο. Ωραία μάγκες, δεν πειράζει. Λοιπόν, έλα. Ναι ρε μπρο, το παίρνω μάγκες. Lavadorito spinito. Άρχισα λίγο, αλλά πιστεύω καταφέρνω. Έλα. Όχι ρε μπρο, γιατί με βαράει πάντα όταν πάω να το βάλω στο base μου ρε μπρο, πώς το κάνει. Δεν πειράζει. Ωραία, θα κάνω ένα κόλπο που σκέφτηκα πάλι. Λοιπόν, θα κάνω το καλό το παίρνω για να το πάρει. Ωραία. Λοιπόν, το βαράω, έδωσα. Lavadorito spinito. Έλα μπρο, φύγαμε. Το πήρα μπρο. Κάνει! Μπρο, πώς με πετυχαίνει πάντα όταν πάω Lavadorito spinito. Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, επειδή ξέρω έχει μέδουσα, δεν θέλω να πουσάρω πολύ. Επειδή ξέρω ότι έχει μέδουσα. Καλύτερα σκαμπερώσουμε λίγο. Οκ. Εν τω μεταξύ το ρόπαλο δεν μου το θέλει καν. Θα κάνω και καλά ότι το παίρνω. Ωραία, το πήρε. Ωραία. Έλα μπρο. Lavadorito Άμα spinito. θα το κερδίσω και τώρα, εντάξει ρε μπρο. Μίσα ρε μέδουσα. Οκ. Ναι ρε μπρο. 1-2 μαγκές. 1-2. Λοιπόν μπρο, πάμε. Ένα round ακόμα. Lavadorito spinito. Έλα μπρο. Ωραία. Δεν θέλω να πουσάρω. Προτιμώ καλύτερα να κάτσω εδώ. Προτιμώ να καμπερώσω λίγο. Ωραία, καμπερώνουμε λίγο μάγκες. Γιατί τώρα σίγουρα θα το έχει φορτώσει μέδουσα, οπότε δεν μας ήρθε πολύ που σαν γι' αυτό το λέω. Οκ, το παίρνει, δεν πειράζει, έχω μέδουσα. Έλα μπρο, το πήρα μπρο, μη μου πεις ότι δεν το πήρα. Έλα ρε μπρο, πω, έκανα πολύ μεγάλο λάθος μάγκες, δεν πειράζει. Υγεία.
Ωραία, το πήρε πάλι. Μπρο. Οκ, του βάλα κι εγώ υγεία, δεν πειράζει, σιγά. Μου βάλε γι' αυτός, του βάλα κι εγώ, δεν πειράζει. Έλα. Κάτι θα καμπερώσω κι εγώ αν είναι. Ωραία. Το πήρε μπρο. Του βάζουμε εδώ και το κλέβω, ρε. Όχι. Μπρο, γιατί δεν έβαλα μέδουσα. 2-2 μαγιάς, πάμε. Ωραία, πολύ καλό αυτό, πάρα πολύ καλό αυτό το play. Πάρα πολύ καλό αυτό το play, μίσαρα μέδουσα. Με πολύ καλή λαγκάρο, μπρο. Λοιπόν, γρήγορα μαγιές. Θα κάνω και καλά πάλι το Lavadorito παίρνω εγώ. spinito. Αλλά θα το πάρω αν είναι όντως τώρα. Και τώρα μάγκες πάμε. Έλα. Ναι ρε μαλά, ναι ρε μπρο. Μάγκες κερδίσαμε, ουφ. Ευτυχώς κερδίσαμε μάγκες. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε που έπαιξα του ελεμένα από εσάς, θέλω να πατήσετε όλοι ένα like και ένα subscribe για να βλέπετε και άλλα τέτοια βίντεο. Ναι, αυτά από μένα μάγκες, καλή συνέχεια.